το PlayStation Portal έγινε καλύτερο και σε αυτό το βιντεάκι, που θα είναι και μικρό, θα σου πω γιατί. Πάμε να το δούμε. Πριν, δεν θυμάμαι πόσους μήνες, η Sony έβγαλε το firmware για το PlayStation Portal που του προσέφερε δύο πράγματα. Είχαμε κάνει το βίντεο, μπορείς να δεις το link στην περιγραφή από κάτω εδώ από πάνω. Πρώτον, έφτιαχνε το πρόβλημα με το latency και το frame pacing που είχε όταν έκανε stream από τα παιχνίδια του PlayStation 5 και δεύτερο και κυριότερο, πρόσθεσε τη λειτουργία του cloud streaming. Σε αυτό το διάστημα από τότε μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα. Όχι πάρα πολλά, αλλά για πάμε να τα δούμε. Χθες μου έβαλε καινούριο firmware, το διάβασα ότι θα ερχόταν με τον Απρίλη, το οποίο έκανε δύο πράγματα. Πρόσθεσε ακόμα περισσότερα παιχνίδια και επιτέλους στη λειτουργία του cloud streaming σου έβαλε τη δυνατότητα να σορτάρεις τα παιχνίδια σου. Αυτό το ζητάμε πάρα πολύ καιρό τώρα. Δεν υπήρχε δυνατότητα να σορτάρεις τα παιχνίδια. Τα μπαίνανε, εμφανίζονταν μια τυχαία σειρά με αυτή που ήταν και δεν μπορούσες να κάνεις ούτε αναζήτηση ούτε να κάνεις τίποτα άλλο. Ακόμα δεν μπορείς να κάνεις αναζήτηση. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να κάνεις αναζήτηση. Τουλάχιστον όμως μπορείς να τα σορτάρεις έστω αλφαβητικά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τα σορτάρεις με κονσόλα, ξέρεις, άμα είναι PlayStation 3, PlayStation 2, PlayStation 1, δεν ξέρω τι παιχνίδια υπάρχουν, PlayStation 4 και 5, ή να τα σορτάρεις με το είδος του παιχνιδιού. Μπορείς τουλάχιστον όμως πλέον να τα ταξινομήσεις αλφαβητικά από το Α μέχρι το Ζ ή από το Ζ μέχρι το Α και έχει να διαλέξεις recently added to PS Plus, να σου βάλει δηλαδή τα καινούργια παιχνίδια που μπήκανε μέσα και να σου βάλει και release date old versus new, δηλαδή τώρα δεν ξέρω πώς το τσεκάρει αυτό, μάλλον πώς εμφανιστήκανε στην λίστα του PlayStation Plus Premium, έτσι. Να ξαναθυμίσω ότι αυτά εδώ πέρα τα παιχνίδια που σου δείχνω τώρα είναι τα παιχνίδια που μπορείς να στριμάρεις από το cloud server της Sony του PlayStation και για να έχεις πρόσβαση σε αυτό πρέπει να έχεις συνδρομή PlayStation Plus Premium, δεν δουλεύει αλλιώς, όμως πολλοί φίλοι μου το έχουν κάνει, έχουν πάρει το PlayStation Portal και έχουν πάρει τη συνδρομή για να παίζουν αποκλειστικά στο Portal αυτά τα παιχνίδια. Και η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο καιρό έχουν προσθεθεί πάρα πολλά ενδιαφέροντα παιχνίδια και παιχνίδια τα οποία μάλιστα βγήκαν στο cloud streaming την ημέρα που κυκλοφορήσανε. Ένα από αυτά είναι αυτό το Blueprint, το οποίο το ξεκίνησα να το παίζω χθες και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον puzzle game. Βλέπεις καινούρια παιχνίδια, UFC 5, Dead Island 2, Arcade Paradise, έχει παιχνίδια βέβαια και πιο παλιά. Εδώ για παράδειγμα το Prince of Persia, το The Lost Crown, το οποίο εγώ το έχω στο PC, δεν το έχω αλλού, με το που το έβαλα μέσα, για παράδειγμα, παρόλο που το έχω παίξει στον υπολογιστή, στο ROG Ally και στο desktop μου, επειδή κάνει σύνδεση με το Ubisoft account, πήγε και πήρε το save που είχα από το PC και το φόρτωσε παρόλο που το κάνει cloud streaming, έτσι. Δηλαδή, σύνδεσα το Ubisoft account, το είδα κατευθείαν, το έχω ούτως ή άλλως περασμένο μέσα στο PlayStation 5, το Ubisoft account, το έχω συνδέσει με το PlayStation account μου και συνέχισα το παιχνίδι από εκεί πέρα που το έχω αφήσει στο PC. Το οποίο είναι εντυπωσιακό και παίζει μια χαρά. Εδώ Siberia, The World Before, ένα έπος θα έλεγα, γιατί ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι αφιερωμένο στον δημιουργό της σειράς Siberia, ο οποίος πέθανε πριν λίγο καιρό. Αυτά είναι τα τελευταία παιχνίδια που έχουν προσθεθεί. Echo Chrome από την εποχή του PSP νομίζω. Ape Escape, βλέπεις εδώ πέρα. Echo Shift, Everybody's Golf, Gravity, Crash, Portable, Killzone Liberation, το οποίο είναι και αυτό από το PSP αν δεν κάνω λάθος. Έτσι, Medieval Resurrection, το οποίο είναι από το PS2. Super Stardust Portable, εξαιρετικό και νομίζω και αυτό από το PSP. Όλα αυτά είναι και καλά τα πρόσφατα παιχνίδια που μπήκανε. Τον προηγούμενο μήνα μάλιστα έχουν μπει και τα δύο Abe το Oddworld Exodus, το Abe's Exodus και το πρώτο το Abe's Odyssey, Ridge Racer 4, Tekken 6, Tekken 2, έχει το Top Spin από μεγάλα παιχνίδια, το Lost Records, Bloom and Rage, το οποίο επίσης το που κυκλοφόρησε μπήκε στα stream παιχνίδια του PlayStation Premium και το έχεις εδώ πέρα διαθέσιμο και υπάρχουν πολλά ακόμα παιχνίδια που μπορείς να παίξεις όπως είναι το God of War Ragnarok, Atlas Fallen, Citizen Sleeper, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, Poker άμα θες να παίξεις ποκεράκι, το Fist εδώ, Forsaken και αυτό σχετικά καινούριο παιχνίδι, δεν πούλησε πολύ καλά οπότε μπήκε εύκολα εδώ πέρα, Sonic έχει, Sly τα παλιά, το 2 και το 3 και το Jack and Daxter, Final Fantasy 7, το remake, έτσι. Είναι και αυτό μέσα, πάρα πολλές ώρες παιχνιδιού. Grand Theft Auto 5, πάρα πολλές ώρες παιχνιδιού. Like a Dragon Ishin, το έχει και PS4 και PS5, γιατί πολλά από αυτά είναι παιχνίδια PlayStation 4, δεν είναι PlayStation 5.
Ascent Dark Pictures, το Man of Medan. Το Ghost of Tsushima, ότι πρέπει να το ξαναπαίξει τώρα που θα φύγει φέτος και το Yotei, το καινούριο, η συνέχεια του ουσιαστικά. Πολλά μεγάλα παιχνίδια και AAA παιχνίδια και AA παιχνίδια και indie παιχνίδια. Monkey Island, ιδανικό παιχνίδι για να το παίζεις εδώ, γιατί δεν είναι ξέρεις action παιχνίδι και τέτοια για να σε νοιάζει το latency, γιατί κάποιοι είναι πιο ευαίσθητοι στην καθυστέρηση που έχει το stream. Έτσι, εγώ είμαι σχετικά ευαίσθητος. Last of Us Part 1, να το παίξεις, να θυμηθείς τώρα που ξεκινάει και ο δεύτερος κύκλος του Last of Us στην τηλεόραση. Under the Waves, πολύ χαλαρωτικό παιχνίδι. Witcher 3, πάρα πολλές ώρες παιχνιδιού. Θέλω να πω, παιδιά, ότι έτσι όπως έχει γίνει με όλα αυτά που είναι διαθέσιμα, δίνοντας πόσα έχει, 230, 240, κοίτα πόσα παιχνίδια έχει. Έχω χάσει τον μπούσουλα, έτσι, άμα βάλουμε τις σειρές μία. Αυτή τη στιγμή μέσα έχει 270 παιχνίδια. Δίνεις τα 230 ευρώ, δίνεις και που έχει η κονσόλα. Αν έχεις PlayStation 5, κάνεις και stream από το PlayStation 5 σου, ούτως ή άλλως τα παιχνίδια που έχεις. Δίνεις και τη συνδρομή, δεν ξέρω πόσα είναι, γύρω στα 120-140 ευρώ το χρόνο, ειδικά με το πάρεις με προσφορά, είναι μια χαρά τιμή. Και έχεις γύρω στα 230 παιχνίδια να τα παίζεις mobile στο σπίτι σου. Δεν είναι κακή λύση, ειδικά τώρα που το Switch 2 έχει βγει πανάκριβο. Και το καλό είναι ότι κάθε μήνα προσθέτονται και άλλα παιχνίδια. Θα ήθελα κάποια στιγμή, φαντάζομαι μπορεί να γίνει σε επόμενο firmware update, να προσθεθεί και η δυνατότητα να στριμάρεις από το cloud τα παιχνίδια που έχεις στην κατοχή σου, να μην χρειάζεσαι πρόσβαση στο PlayStation 5, αλλά να βλέπει ποια είναι τα παιχνίδια, τα digital παιχνίδια που έχεις στην κατοχή σου και να μπορείς να στριμάρεις αυτά, γιατί κάποια από αυτά μπορεί να μην είναι εδώ μέσα, αρκετά από αυτά δηλαδή. Για παράδειγμα, εγώ το Assassin's Creed το Shadows δεν μπορώ να το παίξω από το cloud εδώ πέρα, πρέπει να το στριμάρω από το PlayStation 5 μου, αλλά άμα μου έδινε τη δυνατότητα να στριμάρω τα δικά μου τα παιχνίδια από το cloud, θα μπορούσα να παίζω το Assassin's Creed το Shadows από το cloud, όπου και να είμαι, δεν χρειάζεται να έχω πρόσβαση στο PlayStation 5 μου ή να έχω καλό upload. Εντάξει, αυτά λοιπόν, ένα γρήγορο μικρό update για το PlayStation Portal, το οποίο μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο, γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρουσα συσκευή. Πώς σας φαίνεται, περιμένω τα σχόλιά σας και μην ξεχάσετε like, subscribe και share αυτό το βίντεο. Άντε, γεια!